jest nielegalne wypchnięcie poza granicę osoby, która ją przekroczyła, bez umożliwienia jej złożenia wniosku o status uchodźcy, wniosku o azyl. Το pushback και το driftback διαφέρουν μερικώς. Αυτό που ονομάζουμε driftbacks είναι εν τη ευρεία ενία ένα pushback. Pushback έχουμε όταν μια ομάδα ανθρώπων περνάει σε μια χώρα, συνήθως συλλαμβάνεται, συνήθως τη μεταχειρίζονται βία και τους επαναπροωθούν, αυτό που λέμε επαναπροώθηση στα ελληνικά. Τους επιστρέφουν δηλαδή στη χώρα από την οποία μπήκανε, χωρίς να εξετάσουν κάποιο αίτημα ασύλου, χωρίς να ακούσουν την ιστορία τους, χωρίς να καταλάβουν για ποιο λόγο περάσανε στη χώρα στην οποία περάσαν. Η λέξη pushback δεν είναι επαρκής όρος για να περιγράψει αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Pushback έχουν ονομαστεί κατεφημισμών. Στην πραγματικότητα είναι κρατικές απαγωγές και εξαφανίσεις. Enforced disappearances στα αγγλικά. Και ο λόγος που τα μεγαλύτερα διεθνή μέσα κάνουν ρεπορτάζ στην Ελλάδα είναι το γεγονός ότι από το Μάρτιο του 2020 η ελληνική κυβέρνηση εφαρμόζει μια νέα αποτρόπαια τακτική. Δηλαδή είμαι 5 χρόνια στην Κεντρική Μεσόγειο και κάνουμε διασώσεις πάνω στο καράβι και για πρώτη φορά φέτος ντρεπόμουν να λέω στους ναυαγούς από ποια χώρα είμαι. Γιατί με το που τους είπα Greece, Ελλάδα, τουλάχιστον 10 άνθρωποι, από μία βάρκα μόνο, 10 άνθρωποι, μας δείχνανε ουλές από βασανιστήρια που υπέστησαν στον Εύρο και μας είπαν αναλυτικά πώς οι ελληνικές αρχές τους απήγαγαν, τους έβαλαν κουκούλες, τους βασάνισαν και τους γύρισαν στην Τουρκία. Στην πλατφόρμα μπορεί κανείς να μπει και να βρει με ακρίβεια τοποθετημένες πινέζες στο χάρτη, τελείες στο χάρτη, 1018 τελείες, οι οποίες δείχνουν ακριβώς που έλαβε χώρα ένα driftback. Για να πετύχουμε αυτό το σκοπό, για να δημιουργήσουμε αυτή την πλατφόρμα, εξετάσαμε διαφορετικά πιστήρια από διαφορετικές πηγές. Συνεργαστήκαμε με οργανώσεις που είναι σε απευθείας επικοινωνία με ομάδες προσφύγων που περνάνε το Αιγαίο, όπως η Aegean Boat Report ή η Alarm Phone, οι οποίοι δέχονται GPS locations, φωτογραφίες, βίντεο από τους ανθρώπους ενώ βρίσκονται στη βάρκα, στη θάλασσα, αφού έχουν φτάσει στις ακτές και κρύβονται στα δάση. Μπορούμε να πούμε ότι περίπου 120 από αυτές τις υποθέσεις είχαν την ενεργή συμμετοχή της Frontex, της Ευρωπαϊκής Ακτοφυλακής, οι οποίοι κατά δική τους παραδοχή, και ξέχασα να αναφέρω πριν ότι εξετάσαμε στοιχεία και από τη Frontex, κατά δική τους παραδοχή συμμετείχαν ενεργά είτε εντοπίζοντας ένα σκάφος, είτε σταματώντας το και περιμένοντας να έρθει η ελληνική ακτοφυλακή να το πάρει. Διευκόλυναν λοιπόν το pushback και περίπου 400 υποθέσεις όπου έχουν γνώση ότι έλαβε χώρα ένα pushback. Άρα μιλάμε και για μια συνενοχή της Ευρωπαϊκής Ακτοφυλακής στην δολοφονική αυτή πρακτική. Pojechaliśmy tam tak naprawdę badać proces, jak się potem zorientowaliśmy, badać proces traumatyzacji. Obserwowaliśmy tą traumatyzację w przypadku mieszkańców lokalnych miejscowości, którzy mieli kontakt z uchodźcami i pracowników służb. O Straży Granicznej nie mówiło się inaczej niż nasi chłopcy, nasze dziewczyny, a potem okazało się, że Straż Graniczna nie opiekuje się tymi ludźmi, tylko wygania ich do lasu. No i to też powodowało, że rozmawialiśmy wielokrotnie z takimi osobami, które mówiły ze łzami w oczach, że już nigdy nie zawiadomią Straży Granicznej. To nie było badanie, które pozostawiało nas neutralnymi. Wracaliśmy tacy rozedrgani, często rozwaleni psychicznie. Samo pisanie tekstów, reportaży takich badawczych po tych badaniach trochę miało taką funkcję terapeutyczną dla nas. You just cross the border in the forest? Przez rzekę. By the river. Przeszli przez rzekę cali przemoczeni. Why don't you go to the border crossing point and apply for this asylum, as you said? Są nielegalne, naruszają przede wszystkim konwencję genewską, ale też
Europejską Konwencję Praw Człowieka, a dodatkowo rozporządzenie, które w Polsce próbuje je zalegalizować, jest według Rzecznika Praw Obywatelskich niezgodne z Konstytucją. Η πρακτική αυτή παραβιάζει πολλές διεθνείς συμβάσεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πρώτη από όλες τη Συνθήκη της Γενέβης του 1951, όπου απαγορεύει αυτό που λέγεται illegal expulsions. Το ίδιο συμβαίνει και στο Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, το οποίο βεβαίως η Ελλάδα το συγκεκριμένο άρθρο δεν το έχει αναγνωρίσει και δεν το έχει υπογράψει. Παραβιάζει συνθήκες όπως η συνθήκη για τον νόμο της θάλασσας του 1982, η οποία προβλέπει ότι όταν έχουμε μια ομάδα σε ανάγκη στη θάλασσα, μια λέμβο που χρήζει βοήθειας, υπάρχει υποχρέωση να την βοηθήσουμε. Τεκμηριώσαμε 1018 υποθέσεις. Από τις 1018 υποθέσεις αυτές επηρεάζονται άμεσα πάνω από 27.000 άνθρωποι, δηλαδή έχουμε 27.500 ανθρώπους περίπου που επαναπροωθήθηκαν με αυτόν τον βάναυσο τρόπο στην Τουρκία και έχουμε 11 θανάτους, 4 ανθρώπους να αγνοούνται. Σε 24 περιπτώσεις οι άνθρωποι πετάχτηκαν στη θάλασσα κατευθείαν χωρίς τη χρήση κάποιας σχεδίας. Σε 2 από αυτές τις περιπτώσεις οι άνθρωποι είχαν τα χέρια τους δεμένα με χειροπέδες. Η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες έχει καταγράψει 540 περιστατικά pushback μόνο την περίοδο 2020-2021, κατά τα οποία φαίνεται να επαναπροωθήθηκαν τουλάχιστον 17.000 άνθρωποι. Σύμφωνα με άλλες οργανώσεις, το Aegean Boat Report αναφέρει ότι, σύμφωνα με τα δικά του στοιχεία, την περίοδο 2020-2022 έχουν επαναπροωθηθεί 40.000 άνθρωποι σε 850 διαφορετικά life raft. Wiemy o tym, że osób, które próbowały granicę przekroczyć, były tysiące i że wiele z nich było wielokrotnie pushbackowanych. To jeżeli przemnożymy te parę tysięcy przez liczbę, no nie wiem jaka będzie adekwatna, no może średnia to była kilkanaście, może 10 razy, no to wiemy, że mówimy o dziesiątkach tysięcy takich prób. Mieliśmy kilka takich sytuacji, tą informację, gdzie są zabierani, żeby też pełnomocnik mógł podjechać do placówki, powiedzieć, zostawić numer, to zawsze dostawaliśmy od panów. Ja powiem tak, jesteśmy w placówki w Nareszce i tyle na razie mogę powiedzieć. Tak tego komendant przyjmuje od 8 do 16 tygodni. Od strażników w lokalizacji, w której prowadziliśmy badania, słyszeliśmy, że rekordzista miał na koncie 30 prób przejścia. I go 30 razy wywozili na granicę. Za każdym razem to jest stres, bo to jest interwencja często siłowa. Ktoś przycinał druty po to, żeby przepędzić te osoby na drugą stronę, potem te druty były z powrotem wiązane. Czasami siłowo ponad drutem przerzucano osoby. But it was a high fence or only wire? Only wire. Only wire, only wire. Okay. Спасибо большое. Ask your friends, please, if anyone wants some help. But... Teren, na którym to się wszystko odbywało, to jest ostatnia w Europie pierwotna puszcza, las, w którym bardzo łatwo się zgubić, który jest, jak każda pierwotna puszcza, bardzo podmokły, grząski, tam są teren, tam są bagna, więc to bezpośrednio narażało zdrowie i życie osób wypychanych, przepychanych. W dodatku w momencie, kiedy warunki pogodowe się zmieniły i mieliśmy do czynienia z surową zimą, no to już po prostu narażało na wychłodzenie czy zamarznięcie tych osób. Ένα pushback λοιπόν εκθέτει τον άνθρωπο που το εφίσταται σε μια σειρά από κινδύνους. Με πρώτη και πιο σημαντική το ότι πρέπει να ξαναέρθει αντιμέτωπος ή αντιμέτωπη με το περιβάλλον του Αιγαίου, με το περιβάλλον του Εύρου, πρέπει να δεχθεί την κακοποιητική μεταχείριση των Ελλήνων συνοριοφρουρών. Πραγματικά, αν πάτε σε ένα οποιοδήποτε προσφυγικό κάμπ, για παράδειγμα τη Ριτσόνα, που είναι μία ώρα από την Αθήνα,
και ρωτήσετε τους ανθρώπους εκεί πόσες φορές έχετε προσπαθήσει να έρθετε στην Ελλάδα, αποκλείεται να βρείτε έστω και έναν να σας πει «τα κατάφερα με την πρώτη». Oficjalne stanowisko no to jest takie, że mieliśmy do czynienia z próbą wojny hybrydowej prowadzonej przeciwko Polsce przez Białoruś, prawdopodobnie z wsparciem Rosji. I nasza odpowiedź była odpowiedzią na działania o takim charakterze wojennym, które tutaj polegały na tym, że no, Białoruś być może po raz pierwszy w historii stała się takim państwowym przemytnikiem. To tłumaczenie nie jest podzielane przez instytucje unijne. Europejski Trybunał Praw Człowieka nakazał zaopiekowanie się ludźmi na granicy. Polska zignorowała głos Trybunału Praw Człowieka. Η ελληνική κυβέρνηση επιμένει να αρνείται ότι συμβαίνουν pushbacks, ότι η ελληνική ακτοφυλακή και σύνοριο φρουρά επαναπροωθούν ανθρώπους στο Αιγαίο και στον Εύρο. Αυτό είναι σε πείσμα απείρων στοιχείων που έχουν έρθει στο φως τα τελευταία χρόνια. Και η δική μας δουλειά, αλλά και η δουλειά άλλων ερευνητικών οργανισμών πλέον το έχει στοιχειοθετήσει αυτό το πράγμα σε βαθμό που να μην τίθεται κάποιο ερώτημα, κατά τη δική μας άποψη και κατά την άποψη πολλών ανθρώπων που ασχολούνται με το αντικείμενο. Η Ευρώπη φαίνεται να κάνει τα στραβά μάτια. Είναι ένα ερώτημα. Τι πρέπει να γίνει για να σταματήσουν οι επαναπροωθήσεις. Γιατί αυτό που συμβαίνει στα σύνορα της χώρας μας είναι ένα έγκλημα τεραστίων διαστάσεων και βαναυσότητας, το οποίο εμένα προσωπικά ως πολίτη της χώρας αυτής με κάνει να ντρέπομαι και να οργίζομαι. Και θεωρώ ότι θα έπρεπε να οργίζει όλους τους πολίτες της χώρας.